Χαίρετε. Γεια σας. Ελάτε να πιούμε μαζί ένα καφεδάκι και να συζητήσουμε για το γεγονός ότι όλοι κάνουμε λάθη στις σχέσεις μας. Τις τελευταίες μέρες έχουμε ακούσει αρκετές ιστορίες από τη στιγμή που τελείωσα το βιβλίο και ήρθε επιτέλους η ώρα να κάνω τα παλιά email vlogs, κάποιες από τις οποίες είναι αρκετά συγκλονιστικές. Κάποιες είναι αστείες, κάποιες είναι ιστορίες που μας κάνουν να προβληματιζόμαστε και ειδικά το θέμα της συνεξάρτησης έχει πρωταγωνιστήσει σε κάποιες από αυτές τις ιστορίες. Είδα κάποια σχόλια κάτω από τις ιστορίες τα οποία δεν με βρήκαν σύμφωνοι και παίρνω αφορμή από εκείνα τα σχόλια για να κάνω αυτό το vlog, στο οποίο θέλω να τονίσω πως στον πόλεμο και στον έρωτα όχι όλα επιτρέπονται, όλα μπορεί να συμβούν. Μιλάω για τον έρωτα, για τον πόλεμο δεν γνωρίζω. Λοιπόν, σχόλια του τύπου «Μα πόσο χαζή ήταν αυτή και δεν κατάλαβε ότι ο άλλος ήθελε να την ξεγελάσει» ή «Εσύ φταίς, εσύ φταίς που πίστεψες τα ψέματα του παίχτη» ή «Τι είναι αυτές οι βλακίες» ή «Δεν πρέπει να κάνουμε αυτά τα λάθη». Με στενοχωρούν. Εννοείται ότι έχουν σβηστεί τα σχόλια, έχουν γίνει report τα σχόλια, τέτοιου είδους σχόλια, γιατί είναι σχόλια τα οποία δεν έχουν χώρο σε ένα κανάλι όπως το δικό μας. Το δικό μας το κανάλι έχει σκοπό την ψυχοεκπαίδευση και έχει σκοπό να μας βοηθήσει να καταλάβουμε καλύτερα τον εαυτό μας και τους άλλους. Το κανάλι μας δεν έχει σκοπό το κουτσομπολιό, δεν έχει σκοπό την επίκριση, δεν έχει σκοπό την κατάκριση. Έτσι κάνω αυτό το vlog για να σας πω ότι όλοι κάνουμε λάθη, όλοι, όλοι, στις σχέσεις μας. Και στις ερωτικές σχέσεις, εφόσον οι συζητήσεις αυτές και τα σχόλια έγιναν κάτω από ιστορίες για ερωτικές σχέσεις. Κανείς δεν είναι τέλειος στις ερωτικές του σχέσεις. Κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι εγώ τα έκανα όλα σωστά ή εγώ τα ήξερα όλα από την αρχή. Όταν ήμουν 15 ετών, όταν ήμουν 16 ετών, όταν ήμουν 18 ετών, 20-25, όταν ξεκίνησα την πρώτη μου σχέση, τα έκανα όλα άψογα. Τα έκανα όλα τέλεια και δεν έκανα λάθη. Γιατί εσείς κάνετε λάθη, γιατί εσείς παραμυθιάζεστε, γιατί εσείς ερωτεύεστε χωρίς ανταπόκριση, γιατί εσείς δίνετε εμπιστοσύνη σε κάποιον ο οποίος είναι ξεκάθαρο σε εμάς που ακούμε την ιστορία σας εκ των υστέρων ότι ήταν παίχτης ή ότι ήθελε να παίξει με την καρδιά σας. Επειδή είναι ανθρώπινο. Είναι ανθρώπινο να κάνουμε λάθη στις ερωτικές μας σχέσεις. Και επειδή έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές τη σύνδεση μεταξύ της παιδικής μας ηλικίας, τις σχέσεις που είχαμε με τους γονείς μας ή τους φροντιστές μας και πώς αυτά τα θέματα, οι ελλείψεις ή τα τραύματα από εκείνη την περίοδο μπορεί να επηρεάσουν την ενήλικη ερωτική μας ζωή, θέλω να πω για ακόμα μια φορά ότι δεν υπάρχει τέλειος γονιός. Δεν υπάρχει τέλεια παιδική ηλικία, δεν υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος πάνω στον πλανήτη που να έχει μεγαλώσει ιδανικά και ιδεατά. Όλοι μας, λίγο ή περισσότερο, έχουμε κάποια τραύματα μέσα μας, έχουμε κάποιες ελλείψεις, έχουμε κάποιες αδυναμίες, οι οποίες όταν μπούμε στην ερωτική αρένα, όταν φλερτάρουμε, όταν δημιουργήσουμε μια ερωτική σχέση, όταν ερωτευτούμε, αυτές οι αδυναμίες θα βγουν στην επιφάνεια ξεκάθαρα. Οι ερωτικές σχέσεις βγάζουν στην επιφάνεια τις αδυναμίες μας. Όταν ερωτευόμαστε, τα κομπλεξιλίκια μας, οι φοβίες μας, οποιασδήποτε ευαλωτότητες έχουμε βγαίνουν στην επιφάνεια. Γι' αυτό έχω πει πολλές φορές ότι το φλερτ είναι παιχνίδι για δυνατούς παίχτες. Όχι με την έννοια για παίχτες οι οποίοι, όχι παίχτες όπως players, είναι οι άνθρωποι που μπαίνουν στο παιχνίδι του φλερτ, που μπαίνουν στη διαδικασία του φλερτ, πρέπει να είναι έτοιμοι να ταλαιπωρηθούν, να κάνουν λάθη, να πονέσουν, να απογοητευτούν και να περάσουν όμορφα, να ευτυχίσουν, να έχουν ωραίες εμπειρίες. Είναι όλα πιθανά. Γιατί είναι σημαντικό να το εδραιώσουμε μέσα μας ότι όλοι κάνουμε λάθη? Επειδή η ζωή είναι μεγάλη, ο μέσος όρος ζωής του σύγχρονου ανθρώπου είναι κοντά στα 90 χρόνια, 85-90 χρόνια, και αν ένας άνθρωπος απογοητευτεί από τον εαυτό του στα 30 του, στα 40 του, στα 50 του, στα 60 του, χάνει την πιθανότητα να περάσει όμορφα, να περάσει καλά, να περάσει υγιεινά ψυχικά τα επόμενα χρόνια της ζωής του.
και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, τους οποίους γνωρίζω εγώ προσωπικά, οι οποίοι κατάφεραν να πάρουν τη ρεβάνς, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, ή μπόρεσαν να έχουν υγιείς ερωτικές σχέσεις στο δεύτερο μισό της ζωής τους. Και τα λάθη είναι για να μαθαίνουμε. Εάν κλαίμε πάνω από τα λάθη μας και αν κατηγορούμε τον εαυτό μας για τα λάθη μας και αν είμαστε self-conscious για τα λάθη μας, self-conscious σημαίνει να νιώθω τρομερές ενοχές, να είμαι ενοχικός και να κατηγορώ τον εαυτό μου, τότε δεν θα μάθουμε από τα λάθη μας. Αντιθέτως, θα αποδυναμωθούμε ακόμη περισσότερο και δεν θα μπορούμε να βγούμε έξω από αυτό το λαβύρινθο των εσωτερικών μας δαιμών. Έχουμε όλοι εσωτερικούς δαίμονες. Έχουμε όλοι issues, έχουμε όλοι θέματα. Όλοι οι άνθρωποι, όπου και αν έχουν γεννηθεί, με όποιους γονείς και αν έχουν γεννηθεί, ό,τι είδους εκπαίδευση, παιδεία και να είχαν, έχουμε θέματα. Γιατί είναι ατελής η ανθρώπινη φύση. Δεν είμαστε μηχανές. Είμαστε άνθρωποι. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι έχουμε ένστιχτα, παρορμήσεις, ενορμήσεις, συναισθήματα και σκέψεις και πράξεις. Έχουμε μια πλευρά ζωώδη, την οποία δεν μπορούμε να την απεμπολίσουμε, δεν μπορούμε να πούμε ότι το ζωικό κομμάτι του εαυτού μου το αφήνω πίσω, δηλαδή εγώ δεν θα ασχοληθώ με το υποσυνείδητο μου ή το ασυνείδητο μου ή το ζωώδες κομμάτι του εαυτού μου, τα ένστιχτά μου, και εγώ θα είμαι μόνο ένας άνθρωπος ο οποίος θα λειτουργεί με βάση πνευματικές αξίες. Δεν μπορείς να είσαι μόνο αυτό. Έχεις και σώμα, έχεις και ένστιχτα, έχεις και ζωώδες κομμάτι του εαυτού σου. Όλοι μας έχουμε. Όλοι μας έχουμε. Φυσικά, όσο μεγαλώνει ένας άνθρωπος και όσο μεγαλώνει χαριτωμένα, προσπαθώντας να καλλιεργήσει την ψυχή του και την προσωπικότητά του, καταφέρνει να γίνει φίλος με εκείνο το ζώδες κομμάτι, να το κατανοήσει καλύτερα εκείνο το ζώδες κομμάτι και να μπορέσει να μην τον ξαφνιάζει. Δηλαδή, είναι ολόκληρη διαδικασία να εξοικειωθούμε με το ζώδιο αυτό μας, να εξοικειωθούμε με τα θέλω μας, με τις επιθυμίες μας, με τις παρορμήσεις μας. Να μάθουμε ποιοι είμαστε, να ξέρουμε ότι ναι, το έχω αυτό το πράγμα για παράδειγμα και όταν στενοχωριέμαι τρώω πολύ. Ή το έχω αυτό το θέμα και όταν νιώθω άβολα κάνω αυτή την πράξη, η οποία εκ των υστέρων κάποιος άμα τη δει αυτή την πράξη και άμα την κρίνει αυτή την πράξη θα την κατακρίνει και θα πει τι παλαβή που είναι αυτή, τι βλακίες έκανε, γιατί δεν άνοιξε τα μάτια της να δει. Γιατί δεν άνοιξε τα μάτια της να δει, για παράδειγμα, λέμε τώρα, μια γυναίκα ότι ήταν σε μια σχέση με έναν άνδρα ατέριαστο, με έναν άνδρα που δεν ήταν αυτό που νόμιζε πως ήταν, ή αυτό που πίστευε ήδη πως ήταν, ή αυτό που ήθελε να πιστέψει πως ήταν, και γιατί σπατάλησε τόσο χρόνο από τη ζωή της μέσα σε μια σχέση η οποία δεν ήταν καλή για αυτή. Το έκανε εκείνη την περίοδο επειδή εκείνη την περίοδο αυτό νόμιζε πως ήταν καλό για αυτήν και επειδή είναι ανθρώπινο να κάνει λάθη. Όλοι κάνουμε λάθη στις σχέσεις μας. Όλοι. Δεν υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος που να μην κάνει λάθη. Ακόμη και οι επιτυχημένες σχέσεις, γιατί σας έχω πει, για να χαίρεστε και για να έχουμε αισιοδοξία, ότι υπάρχουν και επιτυχημένες σχέσεις. Και υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζω προσωπικά, οι οποίοι έχουν επιτυχημένες μακρόχρονες σχέσεις. Ακόμη και αυτοί οι άνθρωποι πέρασαν από περιόδους στη σχέση τους που είχαν θέματα, που έκαναν βλακίες, που έκαναν λάθη. Κατάφεραν με πολλή προσπάθεια, με τη βοήθεια της ψυχοθεραπείας, με πνευματικό αγώνα, να ξεπεράσουν τα λάθη τους, να ξεπεράσουν τις αδυναμίες τους, να ταιριάξουν καλύτερα μεταξύ τους, να γίνουν πιο κατανοητικοί και αγαπητικοί ο ένας προς τον άλλον, να σπρώχνει ο ένας τον άλλον προς το καλό, και κατάφεραν όχι να επιβιώσουν στη σχέση τους, αλλά να ανθίσουν μέσα στη σχέση τους. Αλλά ακόμη και αυτές οι επιτυχημένες σχέσεις είχαν τα rough patches που λένε οι Ιγγλές, είχαν τις δύσκολες στιγμές. Είχαν τις στιγμές εκείνες τις οποίες γίνονταν είτε από τον έναν είτε από τον άλλο και από το δύο, πράγματα μέσα στη σχέση τους, τα οποία θα μπορούσε κάποιος κάλλιστα να χαρακτηρίσει ανοριμότητες και λάθη. Είναι μέσα στο παιχνίδι αυτό το πράγμα. Πώς μπορούμε να συγχωρέσουμε τον εαυτό μας όταν κάνει αυτά τα λάθη? Γιατί η γνώμη μου είναι ότι τα σχόλια, τα επικριτικά κάτω από ορισμένα vlogs, προέρχονταν από ανθρώπους που δεν μπορούν να συγχωρέσουν τον εαυτό τους για τα δικά τους λάθη. Γιατί δεν ξέρεις την κοπέλα της οποίας την ιστορία συζητάμε στο vlog, δεν τη γνωρίζεις. Δεν ξέρεις αυτόν τον άνθρωπο. Δεν ξέρεις όλες τις συνισταμένες της ζωής της, παρόλο που αν καθίσεις να ακούσεις όλο το vlog, μιλάω τώρα για ένα από τα vlog που ήταν πολύ μακρόσυρτα, που ήταν 35 λεπτά νομίζω, για το πώς ο δρόμος από τη συνεξάρτηση προς την ελευθερία περιμένοντας ένα καράβι που δεν ήρθε ποτέ.
Κάποιοι σχολίασαν χωρίς να ακούσουν μέχρι το τέλος και να μάθουν και, το, και την ανατροφοδότηση και το update και πώς έχει εξελιχθεί η κοπέλα αυτή. Και ακούγοντας μέχρι το τέλος να ακούσεις και τα πράγματα που αιτιολογούν γιατί λειτουργήσε με τους τρόπους που λειτουργήσε. Νομίζω ότι οι άνθρωποι που κάνουν αυτή την κριτική και την κατάκριση είναι άνθρωποι που δεν συγχωρούν στο δικό τους εαυτό τα λάθη που έκαναν ή κάνουν στις σχέσεις τους και προβάλλουν τα δικά τους αποθυμένα πάνω σε πρόσωπα των οποίων την ιστορία ακούν. Και θέλω να σας θέσω αυτό το ερώτημα. Όσοι από εσάς ακούτε τις ιστορίες που διαβάζω, που αναλύω στα vlogs και σκέφτεστε τι λάθος συμπεριφορά είναι αυτή, πόσο χαζή εντός εισαγωγικών είναι αυτή που έχει κάνει αυτή την επιλογή ή δεν έχει κάνει αυτή την επιλογή, μα τι αδύνατος χαρακτήρας που είναι αυτή, μα τι αδύνατος χαρακτήρας που είναι αυτός, μα τι λάθος είναι αυτό που έκανε, να σκεφτούν τι παράπονα έχω από το δικό μου εαυτό. Ποιο κομμάτι του δικού μου εαυτού βλέπω σε αυτή την ιστορία που δεν μου αρέσει και γι' αυτό έχω την ανάγκη όταν ακούω την ιστορία ενός άλλου ανθρώπου να κατακρίνω, να επικρίνω και να μειώσω την παρουσίαση του αγώνα, του πνευματικού, ψυχικού, συναισθηματικού αγώνα ενός ανθρώπου που δεν γνωρίζω και που δεν είμαι σε θέση να ξέρω καλύτερα. Μήπως προβάλλω πάνω σε αυτόν τον άγνωστο άνθρωπο δικά μου αποθυμένα. Μήπως προβάλλω τη δική μου δυσαρέσκεια με το δικό μου εαυτό. Αυτό το ερώτημα είναι καλή ιδέα να κάνουμε στον εαυτό μας. Οι άνθρωποι που έχουμε συγχωρήσει τον εαυτό μας για τα ηλιθιώδη λάθη μας. Μιλάω και για μένα. Έχω κάνει ηλιθιώδη λάθη στις ερωτικές μου σχέσεις. Βλακώδη λάθη. Τα χαρακτηρίζω τώρα έτσι εκ των υστέρων. Τον καιρό που τα βίωνα ήταν το καλύτερο που μπορούσα να κάνω. Άνθρωποι, έχουμε κάνει πολύ σοβαρά λάθη στις ερωτικές μας σχέσεις. Εάν συγχωρέσουμε τον εαυτό μας, θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε παρακάτω χωρίς το αρνητικό φορτίο της αυτοϋποτίμησης, του self-loathing, που σημαίνει να μισάς τον εαυτό σου, και της ενοχής για κάτι το οποίο δεν φταίμε απαραίτητα, γιατί όπως είπαμε στις ερωτικές μας σχέσεις βγαίνουν οι αδυναμίες μας, βγαίνουν τα θέματα μας, βγαίνουν οι ελλείψεις μας που έχουμε, οι συναισθηματικές, βγαίνουν μπροστά έξω οι εσωτερικοί μας δαίμονες. Αν δεν συγχωρήσουμε τον εαυτό μας, δεν θα μπορέσουμε να καλυτερεύσουμε τον εαυτό μας και δεν θα μπορέσουμε στο μέλλον να αποφύγουμε να κάνουμε παρόμοια λάθη ή τα ίδια. Εάν επιμένουμε στα λάθη μας και κλαίμε για τα λάθη μας και κατηγορούμε τον εαυτό μας για τα λάθη μας και κατ' επέκταση όταν ακούμε και μια ιστορία στο YouTube κάποιο άλλο ανθρώπου να κατηγορούμε εκείνο τον άνθρωπο για τα λάθη του και μείνουμε εστιασμένοι σε αυτό, στην κατάκριση και στην επίκριση, δεν θα προχωρήσουμε μπροστά. Ναι, θα κάνουμε και στο μέλλον λάθη. Όμως ευχόμαστε όσο μεγαλώνουμε να κάνουμε όλο και πιο μικρά λάθη, τέλος πάντων όλο και πιο... να εξελισσόμαστε τόσο περισσότερο, ώστε να είναι όσο το δυνατόν καλύτερες οι επιλογές μας και τα λάθη που κάνουμε να είναι μικρότερης έκτασης. Γιατί αυτό σημαίνει ότι μεγαλώνεις και οριμάζεις. Κανείς δεν είναι τέλειος και ο αναμάρτητος πρώτος στο λίθο βαλέτο, είχε πει ο Χριστός. Νομίζω ότι ταιριάζει και εδώ. Αυτός που δεν έχει κάνει ποτέ του λάθη να μιλήσει. Και επειδή έχει κανένα που δεν έχει κάνει ποτέ του λάθη, δεν θέλω να κατακρίνουμε τον κόσμο κάτω από τα vlogs. Καλημέρα μας. Απόψε έχουμε vlog στις 10 το βράδυ, Σάββατο σήμερα. Σάββατο 5 Δεκεμβρίου 2020. Φιλιά.